έτσι, για να μην χάνουμε χρόνο. Και αυτό που θα κάνω στη συνέχεια είναι να πάρω είτε ένα λαδάκι είτε ένα μετάξι. Εγώ θα προτιμήσω από την τσι, αυτό εδώ το μετάξι, και θα βάλω μία μικρή ποσότητα στα χέρια μου και θα την απλώσω, θα την δουλέψω έτσι λίγο στα χέρια μου και στη συνέχεια θα την απλώσω στα μαλλιά μου, στα μύκη και στις άκρες, για να είναι έτσι πιο μεταξένια τα μαλλιά μετά και να λάμπουν, και μυρίζει και απίστευτα. Μου αρέσει πάρα πολύ η μυρωδιά από αυτό το μετάξι. Και αφού λοιπόν έχω βάλει το λαδάκι μου ή το μετάξι, ό,τι θέλετε εσείς, θα γυρίσω ανάποδα και θα χρησιμοποιήσω από τη L'Oreal τον αφρό. Είναι ο Curvit, είναι αυτός εδώ, είναι ένας αφρός για μπούκλες. Κουνάω τον αφρό, βάζω μία ποσότητα στο χέρι μου, γυρνάω το κεφάλι μου και τοποθετώ τον αφρό περισσότερο στις ρίζες και στη συνέχεια κάνω και αυτήν εδώ την κίνηση για να πάει ο αφρός και στις άκρες. Και στην ουσία σαν να τσαλακώνω λίγο τα μαλλιά. Ξαναπαίρνω πάλι τον αφρό μου. Βάζω μία ποσότητα, αρκετή ποσότητα, και κάνω πάλι το ίδιο. Πηγαίνω λίγο στις ρίζες και στη συνέχεια τσαλακώνω και τις άκρες. Και πίσω. Στη συνέχεια θα χρειαστούμε το πιστολάκι μας και τη φυσούνα μας. Παίρνω, τσαλακώνω έτσι τα μαλλιά, όπως να είναι, δεν είναι θέμα. Παίρνω τα μαλλιά μέσα στη φυσούνα και κάνω μασάζ. Κάνω κυκλικές κινήσεις και με αυτόν τον τρόπο δίνει πάρα πολύ όγκο στις ρίζες. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τώρα θα είναι λίγο άβολο, γιατί θα πρέπει να γυρίσω ανάποδα το κεφάλι μου για αρχή. Αλλά τι να κάνω. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε ανάποδα το κεφάλι μας. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε, ο συγκεκριμένος αφρός δεν κολλάει καθόλου, μα καθόλου τα μαλλιά. Φαίνονται πάρα πολύ φυσικά. Μπορείτε, αν θέλετε, να τα αφήσετε έτσι, αλλά μπορούμε να κάνουμε και κάποιες μπούκλες. Εγώ συνήθως όταν κάνω τα μαλλιά μου σπαστά, παίρνω ψαλίδι για μπούκλες και πετάω έτσι λίγες μπούκλες να μπερδευτούν με τα σπαστά μαλλιά. Δεν κάθομαι να κάνω χωρίστρες και να κάνω όλα τα μαλλιά με το ψαλίδι. Απλά έτσι όπως είναι κάτω τα μαλλιά μου, παίρνω τούφες και τις κάνω με το ψαλίδι και γίνονται μπούκλα. Αλλά μετά εννοείται τις ανοίγω για να μπλεχτούν με τα σπαστά μαλλιά, μην φαίνονται ξεκάρφωτα 2-3 μπούκλες. Με βλέπετε με άλλο μακιγιάζ γιατί ετοιμάστηκα για να βγω. Λοιπόν, έχω βάλει το ψαλίδι μου στην πρίζα. Αυτό το ψαλίδι δεν ξέρω τι μάρκα είναι, το είχα πάρει από την έκθεση πριν πολλά χρόνια. Είναι πάρα πολύ ωραίο ψαλίδι, είναι λεπτό ψαλίδι, δηλαδή κάνει πιο
στιτή μπούκλα και όχι τόσο ανέμελη, αλλά εγώ μετά το διορθώνω. Παίρνω, όπως σας είπα, κάποιες στουφίτσες, τυχαία, και όπως βλέπετε εμένα το ψαλίδι μου έχει αυτό εδώ που τυλίγεται το μαλλί, το κλείνεται κτλ. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ έτσι. Εγώ έτσι όπως είναι κλειστό, πάω και τυλίγω την τούφα μου. Αυτό στην ουσία, δεν κάνω κάτι άλλο. Περιμένω έτσι λίγο να ψηθεί και τα αφήνω και είναι, όπα, αυτή εδώ η μπουκλίτσα. Πάω έτσι τυχαία σε διάφορες στούφες και κάνω το ίδιο. Πάω έτσι και πιο πίσω και παίρνω και πιο χοντρές στούφες, πιο λεπτές, ό,τι μου έρθει, δεν κάνω κάτι συγκεκριμένο. Πηγαίνω έτσι σε διάφορα σημεία και απλά τυλίγω. Κάνω το ίδιο και από την άλλη. Παίρνω έτσι τουφίτσες και τυλίγω. Πάω και στην φράτσα μου. Στουφίτσες. Όταν παίρνετε πιο χοντρές στούφες, η μπούκλα θα γίνει πιο ανέμελη. Όταν παίρνετε πολύ μικρές στούφες, η μπούκλα γίνεται πολύ στιτή, πολύ στημένη. Εννοείται όμως ότι ακόμα και στιτή να είναι η μπούκλα μπορούμε να την ανοίξουμε, δηλαδή δεν αφήνουμε ποτέ την μπούκλα του Λουδοβίκου, αυτή την απέσια μπούκλα. Πάντα τις ανοίγουμε τις μπούκλες μας για πιο ωραίο αποτέλεσμα. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Μπορούμε να γυρίσουμε άλλη μια φορά τα μαλλιά μας και να κάνουμε έτσι ένα μασάζ στις ρίζες και μπορούμε να βάλουμε και λακ. Και αυτό ήταν πάρα πολύ εύκολο. Όπως βλέπετε είναι έτσι πολύ ωραία κυματιστά τα μαλλιά. Εμένα είναι το αγαπημένο μου χτένισμα γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο, πολύ γρήγορο και συνήθως το προτιμώ όταν βρέχει έξω, γιατί όταν βρέχει τα μαλλιά μου, επειδή είναι σπαστά, φριζάρουν και άμα τα ισιώσω και βραχούν γίνονται απέσια. Οπότε όταν βρέχει, όταν έχει υγρασία τα κάνω έτσι. Ή το καλοκαίρι, αν βαριέμαι να τα ισιώνω 10 ώρες με το πιστόλι, τα κάνω έτσι. Οπότε κορίτσια μου, αυτό ήταν το βίντεο. Θέλω να μου πείτε τι βίντεο θα θέλετε να δείτε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλες καλά, φιλάκια πολλά!